το διάλογο νομίζω ότι εγώ φοβάμαι με αυτά κατά το μάρι. Να σε τράβηξω την πέρα σας σκηνή και να σου κάνω μάθει το μουνίσιο η πρωί. Πάλι το Μάρια. Ή θα κάτσεις ή θα σε πελεγγίσουν. Τελείως. Με τον Μπέλεκα. Κάθαρμα, το διάλογο να πάρει. Έχω τα δικά σου μυαλά εγώ εδώ πέρα. Το παίρνω εδώ πέρα το ψώ και σου φτιάχνω και μάνα εκεί πέρα κάτω. Ήσουν, δεν θα περάξει τον άνθρωπο τίποτα. Θα σου πιάσουν τα βρατικά και θα σου πάνε ποιος είμαι αυτός παι. Για να μάθεις ξανά να μην κάνεις έτσι. Γιατί θα κάνεις. Σου πω εγώ να πάω να κάνεις έτσι τον άνθρωπο. Να τη φας στο κόλλο που λες και να της χάεις. Δεν είναι τίποτα. Πολλοί πήγαν εκεί. Να σε υπολογίσω εγώ για κάθαρμα εδώ πέρα αυτά τα πράγματα που κάνεις.